Ζαϊρή με εκπληκτικό τρόπο πέρασε από τον Παπαδόπουλο. Κάνει τη σέντρα με το αριστερό, η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Φιλομένο ανοίγει το σκορ στο 29. Δείτε και πάλι τη σέντρα από τον Ζαϊρή. Μόνος του, ο Φιλομένο από εκεί θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αστοχίσει. Η καταπληκτική ντρίμπλα στην αρχή της φάσης του Ζαϊρή και η άψογη εκτέλεση του Αργεντινού. Στο 29 λοιπόν, και από μια άλλη γωνία, ο Βραζιλιάνος στην εκτέλεση. Ο Φιλομένος στην κεφαλιά, 2-0. Ο Φιλομένο που γίνεται ο ήρωας της βραδιάς μέχρι στιγμής. Νίκησε στον αέρα. Φιλομένο που έγινε, ο οποίος αφιέρωσε το γκολ στην κόρη του. Τον Πατσατζόγλου νίκησε στον αέρα ο Φιλομένο. Εκεί που πήγε η μπάλα δεν μπορούσε να αντιδράσει ο Νικοπολίδης. Δείτε και πάλι. Προσπάθησε να αποφύγει τον Παπαδόπουλο, τον σταμάτησε ο Πατσατζόγλου. Ο Διόγκο στην φάση. Ο Αμπάρης λέει όχι. Η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. 2-1 μειώνει ο Ολυμπιακός με τον Διόγκο. Ο Αμπάρης εκεί που εκνευρίστηκε δεν... Εδώ είναι η τελευταία περίπτωση με την απομάκρυνση του Τοροσίδη. Τον Διόγκο να μπαίνει στην περιοχή, να κερδίζει στην διεκδίκηση των Μαρσελάο. Μπάλα να καταλήγει στα δίκτυα τελικά. Και ο Διόγκο, την οποία βλέπετε και πάλι την απομάκρυνση του Τοροσίδη. Ο Βραζιλιάνος μπήκε στην περιοχή και αμέσως έκανε το σουτ με πολύ δύναμη. Ο Αμπάρης βρήκε την μπάλα, αλλά δεν ήταν εύκολο να της αλλάξει η πορεία. Πάμε στο Λαύρο Παλάφα. Επανήλθε η ηρεμία στον Ολυμπιακό. Ήταν αυτό που θέλανε. Ένα γκολ είτε στο 1-0 είτε στο 2-0. Αυτό το γκολ αλλάζει τα δεδομένα. Και εκείνο στο δεύτερο δοκάρι. Καταπληκτική παλιά για τον Διόγκο. 2-2. Πολύ ωραίο γκολ. Στη σέντρα ακριβίας του Λουτσιάνο Γκαλέτη. Αναμέτρηση Αστέρα και Ολυμπιακού συνεχίζεται. Δείτε, παλιά με το μυρογνωμόνιο από τον Γκαλέτη. Η ικανότητα του Διόγκο με το κεφάλι δεδομένη. Ο Ολυμπιακός ισοφάρισε 2-2. Λάμπρο Παλάφα ετοιμαζόταν να φύγει, να βγει ο Διόγκο από το παιχνίδι. Ο Ντάρμπι Σάιρ θα έμπαινε στη θέση του Διόγκο. Χρειάστηκαν μερικά δευτερόλεπτα για να βάλει την δεύτερη σφραγίδα του Βραζιλιάνου στο σημερινό μάτς. Σε πολύ λίγο θα τον κάνει αλλαγή πάνω στο Βαλβέρδε. Θα πάρει και το χειροκρότημα του κόσμου 2 φορές για τα 2 τέρματα που έχει πετύχει. Δεν ανέκρουσε δηλαδή Πρίμναν. Συνεχίζει αυτόν, ήθελε να βγάλει αυτόν, θα βγάλει. Ναι.